Γεια σας φίλοι μου. Εγώ είμαι ο Μάλακας Κούστης και από εδώ ο Μάλακας Καριόλης. Σήμερα θα σας δείξουμε ένα βίντεο με θέμα το μπράδι. Θα ξεκινήσουμε με τα δεξιά. Είχε δεξιά. 1, 2, 3. Από ό,τι φαίνεται είναι πιο δυνατός στο δεξί. Πάμε να δούμε όμως το αριστερό. Και ασταμακυράνει. 1, 2, 3. Από ό,τι φαίνεται είναι πιο δυνατός στο αριστερό. Ο οποίος είναι και αριστερός.